Στο Thunder. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στο Movie Buster Spoilcast. Είμαι ο Βίνι. My name is Max. Και αυτός είναι ο Mad Max. Έπρεπε. Γεια σας, έχουμε το Mad Max. Μου βάλεις ιδέα πριν και σκεφτόμουν να μην μιλήσω καθόλου. Απλά να κάνω κινήσεις σε φάση. Ακούτε το Behind the Scenes podcast. Behind the Scenes podcast με τον Mad Max και τον Tom Hardy. Ο οποίος μιλούσε ώρες του φεύγε λίγο Bane. Γίνεται ρε μαλάκα να μην το πιω Bane. Με αυτή τη μαλακία που είχε στη μορφή του. Λοιπόν, θα μιλήσουμε σήμερα για μια ταινία η οποία άργησε να βγει 30 χρόνια και καλά έκανε και άργησε να βγει γιατί κατάφεραν να βγουν τα καλά εφέ. Ορίμασε. Το Mad Max Fury Road. Βίνι, ποια ήταν η άποψή σου για αυτή την ταινία? Η άποψή μου για αυτή την ταινία είναι ότι αυτή η ταινία είναι η ταινία που περίμενα να δω από τότε που ήμουν μικρό παιδί. Και έλεγα πω, φαντάσου όλα αυτά που έχω στο μυαλό μου κάποια στιγμή να τα δω σε ταινία. Αυτή η ταινία, άμα ήταν γυναίκα, θα πήγαινε στον πατέρα της, θα ζητούσε το χέρι και άμα μου έλεγε όχι θα την έκλεβα και θα την παντρευόμουν και θα την έκανα 5 παιδιά. Τόσο πολύ την αγαπάω. Μας γέμισε την καρδιά. Ήταν ωραία, είναι ταινία για όλους. Ήταν σίγουρα η καλύτερη ταινία δράση που έχω δει τα τελευταία 10 χρόνια, 15. Άμα θες, θα το πω τώρα απλώς. Αφού κάνουμε την ανάλυση του Fury Road, θα ήθελα να κάνουμε και μια μικρή ανάλυση για τις παλιές ταινίες Mad Max, αν τις θυμάσαι. Θα μπλεχτούν όλα, γιατί γενικώς αναγκαστικά έχουμε πολλά να πούμε. Εγώ θα είμαι ειλικρινής και ειλικρινέστατος. Παρότι έχω δει σκηνικά Mad Max, γνωρίζω το Mad Max την ύπαρξή του από τότε που είμαι πιτσιρικάς και έχω δει λίγες σκηνές από εδώ και από εκεί. Ξέρω τον κόσμο ή ξέρω τον Lord Humongous πριν δω κάνει την ταινία και τα πάντα όλα. Τις ταινίες τις είδα πριν 1 μήνα. Και εγώ 3 μέρες πριν δω το Fury Road. Οκ, δεν είμαι ο μόνος. Τρώμε μείον μόνο και μόνο που δεν τις είδαμε εδώ και 10 χρόνια όπως θα έπρεπε και 15 και παραπάνω. Αλλά ήταν από αυτές τις ταινίες που πάντα έλεγα ρε, πρέπει να δω Mad Max. Ναι. Και πάντα το ξεχνούσα γιατί πάντα έβγαινε κάτι άλλο, πάντα κάτι εκείνο, πάντα το οτιδήποτε. Και επί της ευκαιρίας που θα βγει η καινούργια ταινία, λέω επιτέλους, ας τις δω επιτέλους. Μια αφορμή. Και εννοείται ότι ήδη ήμουν ερωτευμένος με τον κόσμο του Mad Max γιατί παίζω Fallout. Και οτιδήποτε γενικώς έχει βγει από post-apocalyptic μετά τη δεκαετία του 80 είναι κάργα αντιγραφή Mad Max. Οπότε ούτως ή άλλως θα μου άρεσαν. The Road. Όχι, δεν είναι αντιγραφή Mad Max. Το The Road είναι το Mad Max για καταθλιπτικούς. Δεν έχεις δει το The Road. Είναι ωραία ταινία, αλλά δεν θα την ξαναδώ ποτέ στη ζωή μου. Γιατί δεν φταίμε εμείς Κόρμα Μακάρθι που είσαι εσύ κατάθλιψη, άντε και γαμίσου ξέρω. Υπάρχει κάτι χειρότερο από το The Road. Το είδα πριν κάνα 2 μήνες. Το The Rover. Το The Rover είναι το Mad Max χωρίς δράση. Ούτε καν κατάθλιψη. Είναι ένα κενό. Είναι ένας... Μισώ να κάνω αυτό το αστείο, αλλά θα το κάνω. Παρόλο που είναι κλεισεδάρα, αλλά φαντάσου έναν post-apocalyptic Αγγελόπουλο. Με την κακή έννοια. Μαλάκα, ο Αγγελόπουλος είναι ποιότητα, sorry κιόλας. Δεν έχω δει, αλλά είμαι σίγουρος. Το The Rover έχει πολύ ωραίες ιδέες, αλλά για να καταλάβεις πόσο αργή είναι, ο Ταραντίνο το είπε μια από τις αγαπημένες του ταινίες της χρονιάς. Πόνεσαι αυτό έτσι. Δεν με ενδιαφέρει, ο Ταραντίνο έχει περίεργο γούστο. Ακριβώς αυτό. Κοίτα, αναγκαστικά θα το δω γιατί παίζει ο Guy Pearce. Και οπουδήποτε παίζει Guy Pearce πρέπει να δεις. Καλά, ο Guy Pearce γαμάει και σε αυτή την ταινία. Αλλά περί Mad Max. Άμα σας αρέσει το Book of Eli και δεν σας αρέσουν τα Mad Max ή ακόμα χειρότερα δεν σας αρέσει το Mad Max Fury Road, είσαστε ηλίθιοι με τη βούλα. Τέλος, αυτό έχω να πω. Το Book of Eli καλά ξεκίνησε, αλλά η βίβλος Braille.
post-apocalyptic βίβλος, δεν την έχω δει. Spoiler τότε. Κοίτα. Το κατάλαβα από τις διαφημίσεις. Ναι, γενικώς η ταινία έχει κάποια καλά πράγματα. Εντάξει, είναι γενικώς είναι σκαρή Mad Max ταινία. Είναι ο τύπος ο πρωταγωνιστής, ο οποίος μπλέκεται σε πράγματα τα οποία δεν θα έπρεπε να μπλεχτεί και δεν θέλει. Απλά πήγαν να το πάνε ένα βήμα παραπάνω και να πούν η ταινία μας θα έχει και κρυφό νόημα. Yeah. Και αφήνουν να απονοούν ότι ο Θεός οδήγησε τον Ήλαϊ σε ένα σημείο και επειδή ήταν τυφλός το βιβλίο του τελικά δεν είχε αξία σε άλλους ανθρώπους οι οποίοι δεν ήτανε, γιατί ήταν η βίβλος η οποία ήταν γραμμένη σε Braille. Και κοίταξε μετά να δω πώς είναι η βίβλος κανονικά σε Braille, γιατί σε Braille όταν γράφουν τα βιβλία, όντας και βιβλιοθηκάριος σαν επάγγελμα πλέον, τα Braille είναι διαφορετικά γραμμένα, δεν είναι λέξεις όπως είναι τα βιβλία τα δικά μας που χρώνουν σε 100 σελίδες και τελείως υπόθεση. Είναι τόμοι. Ακόμα και αυτό το γαμίσαμε. Τέλος πάντων. Και μετά από πόσα χρόνια βγήκε επιτέλους μια ταινία Mad Max να μας θυμίσει γιατί είναι ωραίος ο κινηματογράφος. Ωραία, και τώρα που θα μιλήσουμε για Fury Road, να ανοίξω τη βεργίνα μου. Cheers! Cheers! Yeah! Movie Buster Podcast. Comments. Movie Buster Podcast πλέον χωρίς αλκοόλ. Γιατί? Movie Buster Podcast χωρίς αλκοόλ δεν γίνεται πλέον. Δεν γίνεται. Οκ. Οπότε σηκώνω κι εγώ το κρασί μου ψηλά. Στην υγεία του George Miller. Στην υγεία του George Miller. Hardy, στην υγεία της Θεάρα την Charlize Theron. Στην υγεία της ταινίας. Υγεία της. Μας δώσαν επιτέλους να μας θυμίσανε τι πρέπει να είναι ο κινηματογράφος. Από πού να ξεκινήσουμε? Να ξεκινήσουμε από ότι έχασα τα πρώτα 15 λεπτά. Ναι, μπράβο. Πήγα στην τράπεζα από τη βιασύνη μου. Ξέχασες το πιν, άρχισες να βγάλεις λεφτά, μπλα. Έχασες 15 λεπτά την ταινία, είσαι αδικαιολόγητος. Το ATM μου έφαγε την κάρτα. Γαμημένο ATM. Δεν είναι δικαιολογία αυτή. Ήταν Fury ATM. Ο σκύλος μου έφαγε τις ασκήσεις, κυρία. Έχασες 15 λεπτά από αυτή την ταινία. Ναι, αλλά το γραμμάτο είναι... Λοιπόν, επειδή την είδες τώρα και επειδή είναι spoilers, θα σου πω πώς ξεκινάει η ταινία. Η ταινία πρώτα και κύριον έχει τίτλους αρχής. Ναι. Κάτι το οποίο είναι πολύ σπάνιο πλέον στην κινηματογράφη. Η τελευταία ταινία που είδα που να έχει τίτλους, δηλαδή να γράφουν και το όνομα των πρωταγωνιστών και τέτοια, ήταν το Godzilla. Ναι, μπράβο. Και ξεκινάει τόσο 80s. Γιατί απλά λέει Tom Hardy as Max Rokatansky, Charlize Theron as Imperator Furiosa, δείχνει τον Tom Hardy μες στην έρημο που λέει My name is Max, and world is fire and blood. Με την ψεύτο αυστραλέζικη προφορά που προσπαθούσε να κάνει, την οποία δεν έκανε καλά παρεμπιπτόντως. Και μπαμ, απλά έτσι, Mad Max Fury Road. Και τέλος ξεκινάει απλά κυνηγητό. Από την αρχή η ταινία έχει κυνηγητό, να ξέρεις. Ναι, εγώ με το που μπήκα στο σινεμά, άρχισε κατευθείαν η σκηνή του Blood Bag. Δηλαδή μπήκα στο σημείο που λέει ο Immortan Joe Where is she taking them? Και εκείνη η γριά λέει Somewhere far away from you. Και ξεκίνησε κατευθείαν το κυνηγητό με το που μπήκα μέσα, δηλαδή ποιος τη χάρη μου. Εν τω μεταξύ τώρα που λέμε Immortan Joe, δεν είναι αστείο. Και δεν ξέρω αν το κάνανε επίτηδες που η Immortan Joe φοράει μάσκα και μιλάει έτσι όπως όλοι περιμένουμε να μιλάει ο Bane. Ναι. Επίσης ο πατέρας μου που είδε και αυτό στην ταινία στο σινεμά, αλλά σε άλλο σινεμά, στη δράμα, μου είπε ότι το όνομά του στους υπότιτλους δεν το γράφαν Immortan, το έγραφαν Immortan. Σοβαρά, εμάς το γράφαν Immortan κανονικά. Ναι. Ο Immortan Joe. Ο Immortan Joe. Ναι, το Immortan βγαίνει από τη φάση ότι όλοι στον κόσμο του Mad Max είναι αγράμματοι, άμα εξαιρέσουμε τον Max και γενικώς τους αρχηγούς των συμπεριών, οι οποίοι πάντα είναι άνθρωποι έξυπνοι, γιατί μπορούν να χειριστούν το πλήθος. Παραλληλισμός με τον μοντέρνο κόσμο. Και το Immortal βγαίνει το Immortal.
Wow. Γιατί γράφεται το ίδιο πέρα το L. Ναι, ναι. Έτσι το βάζω εγώ τώρα με το φτωχικό μυαλό μου, ρε παιδί μου, το πώς μπορεί να σκεφτόταν. Θα έλεγε αυτός εκεί πέρα, my name is Immortal Joe, αγράμματοι άλλοι από κάτω, Immortal, εντάξει. Immortal, ό,τι πείτε. Ίσως είναι αυτό το κλισέ που έχει και το TV Tropes, άμα το ξέρετε, εκείνο το site που καταγράφεται οποιοδήποτε κλισέ έχει υπάρξει ποτέ. Και λένε αυτό με το extreme cool letters, ότι ξέρω αλλάζουν ένα γράμμα σε μία λέξη για να ακούγεται πιο cool το όνομα. Mortal Kombat με K, καλή. Mortal Kombat με K, μπράβο. Ή το Jane με Y μέσα. Μόνο που στο Mad Max όντως βγάζει νόημα, γιατί όντως όλοι οι λακέδες, οι υποδέστεροι, ας το πούμε έτσι, οι ποταποί, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, είναι φούλα γράμματοι και μιλάνε κιόλας χάλια αγγλικά. Δηλαδή αντί για remember στο Mad Max 3 λέγανε member. Εκεί βγάζει νόημα. Έτσι, στον κόσμο του Mad Max βγάζει νόημα το Immortal Joe. Αλλά μιλάμε για μια ταινία όπου υπάρχει ένας χαρακτήρας που το λένε Erectus. Ο Nathan Joe. Nathan Jones. Μαλάκα, αυτός είναι 2 μέτρα κανονικάτατα. Δεν ήταν εφέ. Δηλαδή, με μπουσκάει αυτός ο τίτλος που απλά ήταν έτσι τρουίλα 80's. Είναι σαν να βγήκαν τα 80's από την οθόνη, να μου κόψουν μια σπαλιάρα και να μου είπαν κάτσε δες. Ναι, είναι σαν το Monty Python, το Life of Brian, ο Biggus Dickus. Ναι. Erectus. Homo erectus. Erectus. Imperator Furiosa. Nux. The Splendid Angar. Πώς τη λέγανε αυτή, μωρέ. Angara, κάπως έτσι. The Splendid. Ναι. Επίσης έχω να πω κάτι για τις γυναίκες αυτή την ταινία, με εξαίρεση κάνα 2-3. Wow. Yeah. Θεέ μου, κάτι ομορφιές. Αυτή η κοκκινομάλα που... Κοκκινομάλα, ναι. Και επίσης είναι η δεύτερη ταινία που βλέπω τη Rosie Huntington Whiteley μετά το Transformers Dark of the Moon. Όπως όλοι μας. Και εδώ πέρα τη συμπαθούσα. Ναι. Ενώ στο άλλο ήταν... τέλος πάντων, δεν φταίει το κορίτσι. Καλά, όχι, ξέρει να παίζει τώρα, κακά τα ψέματα, είναι μοντέλο της Victoria's Secret. Σιγά σιγά μαθαίνει. Αλλά τουλάχιστον εδώ πέρα και οπτικά μου άρεσε. Ενώ στο άλλο ήταν τόσο πρόστιχα γυρισμένο λόγω του Michael Bay που καλά, ναι. Δεν μπορούσε να το η ίδια είχε πει ότι ο Michael Bay την είχε ξεφτυλίσει πριν καν αρχίσει το γύρισμα. Όταν την προσέλαβε, της λέει αυτός, μπορείς να περπατήσεις. Λέει αυτή, ναι, δείξε μου. Και την έβαλε να φορέσει ψιλοτάκουνα και την πήγε σε μια έρημο και την έβαλε να περπατήσει μέσα στην άμμο με τα ψιλοτάκουνα. Είναι μοντέλο της Victoria's Secret. Ούτως ή άλλως το έχει κάνει αυτό στη ζωή της. Το ξέρω, απλώς ο Michael Bay θέλει να ξεφτυλίζει γυναίκες. Δεν τον νοιάζει. Επίσης, κυρίες και κύριοι, άμα δεν σας άρεσε αυτή η ταινία και σας αρέσουν τα Transformers, είσαστε πιο ηλίθιοι και από φούλα. Έτσι. Ας μην πιάσουμε αυτά. Όχι, είναι βλαβερά. Δεν πρέπει να μιλήσουμε για υποδέστερες μορφές τέχνης. Όχι, τώρα τελείωσε. Τώρα το Fury Road έχει θέσει το benchmark. Είναι το ωραία μαλάκες, τώρα φτάστε με. Ναι, πραγματικά. Ήρθε ο George Miller μετά από 30 χρόνια, κοίταξε όλες τις ταινίες δράσης, sci-fi και τέτοια που βγαίνουν τα τελευταία χρόνια και λέει στην άκρη. Είναι και μισός Έλληνας, Ναι. Έλληνο-Αυστραλός. Έλληνο-Αυστραλός, ναι. Μιλάμε για τον άνθρωπο ο οποίος έχει γυρίσει πέρα τα Mad Max και το Lorenzo's Oil, το Babe και το Happy Feet. Ναι. 1 και 2. Το Babe 2, πλάκα είναι πολύ dark ταινία. Ναι, όντως είναι. Βασικά, ο George Miller για μένα είναι το ίδιο με τον John Carpenter. Είναι ψαγμενιά στη σαπίλα και οι δύο. Γυρίζουν B-movies, γυρίζουν ταινίες οι οποίες στην τελική είναι όντως έτσι B-movies σαν χλαμάρες, αλλά είναι τόσο καλογυρισμένες, δεν σε νοιάζει. Γιατί όπως και δείτε το Big Trouble in Little China του Carpenter ή οποιαδήποτε ταινία του Carpenter, οι λήψεις που έχει μέσα και τα στημένα τα πλάνα, είναι μαστορέματα πραγματικά, είναι υπέροχα.
Απλά γυρίζει B-movies επειδή του αρέσει. Και το ίδιο κάνει και ο George Miller, άμα εξαιρέσουμε κάποιες άλλες ταινίες, ξέρω εγώ. Τα Mad Max είναι απίστευτα πολύ καλογυρισμένα, καλοσκηνοθετημένα σαν ταινίες. Ακόμα και το πρώτο Mad Max που το γυρίσανε με ψίχουλα, εντελώς low budget, αλλά ξεκολουθούν να είναι πολύ καλή γυρισμένοι με αυτά που είχαν. Ναι, είναι. Δηλαδή είναι, το έχει το παλικάρι, εντάξει, δεν το συζητάω. Και επιστρέφουμε στο πόσο τέλειο ήταν το γύρισμα του Movie Road. Πόσο έβαλε τα γυαλιά σε όλους τους μαλάκες που νομίζουν ότι για να κάνεις μια σκηνή δράσης πρέπει να κάνεις 15 πλάνα στο διάλογο τη μάνα με κουνιστή κάμερα. Ακριβώς αυτό θα έλεγα τώρα. Δεν έχει shaky cam η ταινία, μόνο σε σημεία που πρέπει. Όταν πέφτει κάποιος, κουνιέται λίγο η κάμερα, έτσι για να δείξει το εφέ ότι έπεσε. Αυτό. Δεν έχω ξαναδεί, δεν θυμάμαι από πότε έχω να δω τόσο καθαρά γυρισμένη δράση. Και ένα πολύ ωραίο trivia που είχα διαβάσει στην IMDb. Ξέρεις, ο director of photography της ταινίας, ο John Seal, είχε βγει στη σύνταξη και τον άρπαξε ο George Miller και του λέει «Όχι σύνταξη, θα μπει στο Fury Road». Και τον έβαλε... Κάτι σωστά, το κάνει σωστά, φίλε μου. Ναι, και μάλιστα τον έβαλε να κεντράρει την κάμερα διαρκώς στα πρόσωπα των ηθοποιών, ώστε το μάτι του θεατή να μην χάνεται ποτέ, ο προσανατολισμός δηλαδή. Και από αυτή την απλή τεχνική, το κεντράρισμα δηλαδή, μπορούσες να καταλάβεις τι συνέβαινε. Ναι, ισχύει. Πραγματικά δεν υπήρχε σκηνή που μπερδευόμουν για το τι γίνεται αυτή τη στιγμή πάνω στην οθόνη, δηλαδή. Και δεν μιλάμε για εύκολες σκηνές, έτσι. Συνέβαιναν 15.000 Μιλάμε για μια ταινία η οποία χρησιμοποιεί κατά κύριο λόγο κασκαντέρ και πρακτικά εφέ. Ό,τι αυτοκίνητο υπάρχει είναι χτισμένο, ό,τι αυτοκίνητο γυρνάει τούμπες και όσοι άνθρωποι είναι πάνω στο αυτοκίνητο εκείνη τη στιγμή και κάνουν κόλπα, είναι κασκαντέρ, είναι κανονικά αυτοκίνητα, με εξαίρεση ελάχιστες σκηνές που χρησιμοποιήθηκαν ψηφιακά εφέ. Ναι. Ήταν χάρμα οφθαλμών κιόλας η ταινία γενικώς. Γιατί, ο Θεέ μου, τα χρώματα. Τι υπέροχα χρώματα είχε αυτή η ταινία. Είναι πολύχρωμο post-apocalyptic. Ναι. Δεν χρειάζεται να είναι καφέ. Δηλαδή, έχει χρώμα. Ευχαριστιώσουν να βλέπεις ταινία εκείνη τη στιγμή. Εγώ την είδα και στη VMAX, στα Village, στην τεράστια. Γενικώς, είναι πολύ μεγάλη οθόνη και μπορεί να σε δυσκολέψει αν η ταινία δεν είναι κατάλληλα, γενικώς δεν είναι καλογυρισμένη ή οτιδήποτε. Π.χ. το Avengers, όσο καλογυρισμένο και να ήταν, με δυσκόλευε ώρες, με κούρασε λίγο. Ναι. Ενώ στο Mad Max που καθόμουν και λίγο πιο κοντά στην οθόνη από ότι στους Avengers, ενώ σχεδόν κέντρο, στη μέση προς... Ναι, στη μέση ακριβώς βασικά ήμουνα και μιλάμε για τεράστια οθόνη. Και δεν με κούρασε ούτε λεπτό. Και τα χρώματα... Καλά, χαιρόμουν αυτό που έβλεπα. Και τα χρώματα ήταν ζωηρά χωρίς να σε ζαλίζουν. Όχι σαν το Book of Eli, ξέρω εγώ, που επειδή καταστράφηκε ο κόσμος πρέπει να είναι όλος ο κόσμος καφέ και γκρι. Λες και έχουν κλάσει όλοι οι άνθρωποι πριν πεθάνουν. Και επίσης πιστεύω ότι είναι μια ταινία η οποία δεν είναι άνευ περιεχομένου, παρότι πρόκειται για μια ταινία που είναι καθαρά μια μεγάλη σκηνή δράσης. Βεβαίως, περνάνε πολλά κοινωνικοπολιτικά μηνύματα. Πέρα από αυτό, οι χαρακτήρες ήταν πέρα το Max, που το Max όντως έλεγε, άμα έχεις δει και τις παλιές ταινίες, θες να τα πάει καλά. Ναι. Είχανε character development, ήταν πιο εμβαθυμένοι χαρακτήρες, χωρίς να χρειάζεται να κάθονται να συζητάνε κάθε 10 λεπτά για τα συναισθήματά τους. Ναι, αυτό ήθελα να τονίσω. Ότι το character development συνέβαινε ταυτόχρονα με τις σκηνές δράσεις. Όχι ενδιάμεσα. Οπότε δεν είναι η τελευταία φορά που το είδαμε αυτό. Δηλαδή, οι περισσότερες μαλακισμένες ταινίες δράσης χρησιμοποιούν το character development ως διάλειμμα μεταξύ των ταινιών δράσης. Ναι. Ενώ τώρα όλα συνέβαιναν ταυτόχρονα. Ναι, δηλαδή έβλεπες ακόμα και οι νύφες του Immortan Joe είχαν ένα character development κατά τη διάρκεια, γιατί η μία
άρχισε να έχει αμφιβολίες για αυτό που κάνανε. Η άλλη προσπαθούσε να κατανοήσει τον κόσμο γύρω της, η άλλη που ήταν η δυναμική προσπαθούσε να κάνει τα πάντα για να καταφέρουν οι αδερφές της ή της κατά ήτανε να ξεφύγουν από τον Τζο, ώσπου τελικά κατέληξε κάτω από τις ροδόδες ενός αυτοκινήτου. Επίσης να το αναφέρουμε αυτό ότι είναι η μόνη ταινία που έχω δει όπου μια έγκυος γυναίκα καταλήγει κάτω από τις ρόδες ενός αυτοκινήτου και πεθαίνει. Καφρίλα. Αλλά ήταν και αυτό μέσα στο character development που λες, δηλαδή υπήρχε επίδραση, δεν ήταν απλά καφρίλα για να γίνει καφρίλα. Ναι, Έγινε κάτι κακό και είχε επίδραση πάνω στους χαρακτήρες αυτό. Και μια ωραία σύγκριση που διάβασα, είχα διαβάσει ότι το καλό με το Mad Max σε αντίθεση με σειρές και ταινίες τύπου Game of Thrones που χρησιμοποιούν το βασανισμό σαν shock value. Ναι. Εδώ δεν μας έδειξε, ξέρω εγώ, σκηνές βασανισμού ή ξέρω εγώ, τίποτα για να λατρέψουμε, ξέρω εγώ, το torture porn, ξέρω εγώ. Δηλαδή οι νύφες ήταν ήδη βασανισμένες. Ναι. Είδαμε τις πληγές τους. Και απλώς η ταινία ασχολούνταν με το πώς θα φύγουν από εκεί. Δηλαδή τα υπονοούσε όλα τα μαρτύρια που τραβήχθηκαν. Ναι, we are not things, Ναι. που έλεγε. Γιατί ίσως δεν να το κατάλαβες κιόλας με αυτό επειδή τους μαρκάρανε με το πυρωμένο το σίδερο, ρε παιδί μου, για το τι Ναι. έχει ο καθένας σε αυτή την σάπια κοινωνία που έχει ο άλλος. Αυτές ήταν καθαρά μηχανές αναπαραγωγής για τον Τζο. Ναι. Γιατί αυτοί προφανώς ήταν ο Τζο και τα άλλα παιδιά του ήταν προφανώς επηρεασμένα λόγω της ραδιενέργειας, κάτι που το υπονοούσε η ταινία. Δεν στο έλεγε χύμα, δεν χρειαζόταν. Και αυτός απλά προσπαθούσε να βρει τέλεια όντα για να μπορέσει να βγάλει έναν κανονικό απόγονο. Μιας και μιλάμε για αυτούς τους χαρακτήρες, τι πιστεύεις πως ήταν αυτό το ασημένιο σπρέι που βάζαν στα στόματα τους? Να σου πω την αλήθεια, όταν έβλεπα την ταινία απλά το πήρε σαν Mad Max είναι τρελή. Εγώ σκέφτηκα ότι μπορεί να είναι σαν νερό, κάτι που να τους ξεδιψάει. Κοίτα, επειδή έλεγε κάτι για chrome μέσα, μάλλον Ναι. το κάνανε για να θυμίζουν το αλουμίνιο του αυτοκινήτου. Κάποιος άλλος είπε ότι μπορεί να είναι war paint, ξέρω εγώ, τα χρώματα πολέμου. Κάτι τέτοιο. Δεν είχε νόημα. Ήταν απλά μια στιλιστική άποψη για να. Πώς κάνουν σε μερικές φυλές πολέμαρχες, ξέρω και τέτοια που κάνουν το war paint πριν κάνουν μια αποστολή αυτοκτονίας ή με τους Ιάπωνες κάτι στάνταρ θα έχει και σε αυτό. Τους καμικάζι, γιατί τους λέγανε καμικάζι warriors. Ναι. Πέρα από war boys. Κάτι τέτοιο ανάλογο ήταν σε φάση βάφομαι τώρα στα χρώματα του πολέμου για να πεθάνω. Και κάτι είχε στάνταρ να κάνει με τα αυτοκίνητα. Ναι. Γιατί ο Immortan Joe είχε πει στο Nukes You will rise shiny and chrome. Ναι. Κάτι με το chrome, κάτι κουφό εκεί πέρα παίζει, ρε παιδί μου. Αλλά στην τελική, ποιος χαίστηκε, ήταν απλά στιλιστική άποψη του Mad Max, γιατί όλος ο κόσμος είναι τρελός. Ήταν γαμάτο. 4 ταινίες και τώρα στην τέταρτη ταινία ο Mad Max είναι για τα καλαμάτ. Το καταστρέψανε το Interceptor στην αρχή και όλες τις ταινίες. Ναι, για άλλη Το μια γαμίσανε το αμάξι, ρε. για άλλη μια φορά. που το καταστρέψαν και μετά το φτιάξανε και μετά το ξανακαταστρέψαν. Ναι. Και κάθε φορά που το βλέπω ο Max το έδειχνε και έλεγε αυτό είναι δικό μου. Σε όλη την ταινία απλά ήθελε να πάρει πίσω τα πράγματά του για να φύγει, ρε φίλε. Και επίσης και ο Max είχε πάρα πολύ καλό character development, γιατί στην τελική τους έσωσε αυτούς όχι από την καλή του την καρδιά, απλά για να καθαρίσει τη συνείδησή του, επειδή δεν είχε καταφέρει να σώσει πολύ κόσμο. Και ευτυχώς σε ευχαριστώ George Miller που τα flashback τα κράτησες για κλάσματα δευτερολέπτου. Ναι. Όχι άλλα flashback. Ναι. Όχι άλλα, πες με. Είμαι τραυματισμένος και τώρα θα περάσουμε 10 λεπτά από την ταινία για να δούμε πόσο τραυματίστηκα. Ναι, όλοι ξέρουμε ότι έχει πεθάνει η γυναίκα του και το παιδί του, ξέρω εγώ. Ναι. Δεν χρειάζεται παραπέρα. Επίσης, ο Tom Hardy ήταν πάρα πολύ καλή επιλογή σαν Max. Γιατί έκανε και
Έκανε τους ίδιους μορφασμούς κιόλας με αυτούς που που κάνει και ο Μελ Γκίψον γενικώς, χωρίς να φαίνεται λες και απλά τον αντιγράφει. Φαινόταν φυσικό για τον ρόλο. Μιλάμε για 26 λεπτά για Mad Max και μόλις τώρα είπαμε για πρώτη φορά το όνομα Mel Gibson. Πώς αλλάζουν οι καιροί. Πώς αλλάζουν οι καιροί, εντάξει, τι να κάνουμε. Αλήθεια, Ναι, πώς θα ήταν. γιατί στην τελική ξεπέρασε του Indiana Jones, με αυτή την ταινία τουλάχιστον, του Indiana Jones που συνδυάζει τον Indiana με τον Harrison. Ναι. Που εκεί πέρα που συνδύασε συνέχεια τον Max με τον Mel Gibson, Tom Hardy το έκανε τόσο φυσικά και γενικώς η ταινία ήταν τόσο φυσικά στημένη γύρω από αυτό. Γενικώς ήταν απλά άλλη μια Mad Max ταινία. Καθαρά. Που δεν σου καθόταν στραφά. Απλά έβλεπε τον Max Ροκατάνσκι εκείνη τη στιγμή. Δεν έβλεπε τον Tom Hardy. Θυμάσαι το Lock με τον Tom Hardy που ήταν σε ένα αυτοκίνητο. Α, το Lock. Ναι. Μία από τις αγαπημένες μου ταινίες του 2015. Και μάλιστα μου έλεγες ότι πάλι του βγαίνει ο Bane όταν τσατίζεται. Ναι. Και οδηγούσε, όπως σε Mad Max. Ναι, εδώ πέρα του βγαίνει κυρίως επειδή έκανε την πιο φωνή αυτή του Mel Gibson. Λες το Lock να είναι prequel του Mad Max. Το Lock μπορεί να είναι prequel του Mad Max Fury Road. Πριν καταστραφεί ο κόσμος. Λες, Είχε γυναίκα και παιδί. Ναι, όντως. Ναι, το βγήκε σε φάση εκεί πέρα συγκεκριμένα κιόλας που έλεγε στην Φουριόσα το ότι πρέπει να γυρίσουν πίσω. Που απλά της έδινε και λέει Here, there's hope. And then I'm going to break you, Mr. Wayne. Then you have my permission to die. Πρέπει να κάνουμε podcast με τις μιμήσεις σου μόνο. In character. My name is Brain, and I came here to save you from petroleum. This is your instrument of your liberation. Απλά το κάνω επειδή μου αρέσει να μιλάω σαν τον Bane. Αλλά ναι, εντάξει, όχι ότι μιλούσε συνέχεια σαν τον Bane, εντάξει. Απλά του βγαινε σε μερικές φάσεις, ξέρω, επειδή έτσι μιλάει τον Hardy. Αλλά γενικώς είχε την αγριάδα αυτή του Mel Gibson στη φωνή του, επειδή μου από την αρχή. Επίσης να πούμε για την άλλη θεά. Δεν φτάνει που μου πήραν τα πάντα, πήραν και το αυτοκίνητό μου. Ναι, ρε φίλε. Να πούμε για τη Φουριόζα. Όλο Φουριόζα αυτό τι λέω. Όχι, Φουριόζα. Άρε Τσαρλί Τερόν, αυτή η γυναίκα. Αν ξέρεις το Monster, πραγματικά αυτή η γυναίκα, ό,τι και να την κάνεις δεν πρόκειται ποτέ να φανεί άσχημη. Ακόμα και έτσι πως ήταν με ξυρισμένο το μαλλί, με γράσο γράφου, πάνω στη μάπα της, με κομμένο το χέρι και τα πάντα όλα, πάλι θα την παντρευόμουν. Είναι action woman. Ναι, όντως έπαιξε πάρα πολύ καλά η τύπισσα, φίλε. Έπαιξε πάρα πολύ καλά. Δηλαδή και το ρόλο της όπου χρειαζόταν να παίξει δραματικά, λέμε τώρα. Γιατί εντάξει, κακά τα ψέματα, πολλά δραματικά δεν πήγαν στην ταινία. Ναι. Το έκανε καλά. Ο χαρακτήρας της ήταν πιστευτός και οι σκηνές δράσεις γενικώς του δίνει και καταλάβαινε, ρε φίλε. Το να είσαι ηθοποιός σε μια τέτοια ταινία δεν σημαίνει απαραίτητα ότι πρέπει να παίξεις λες και θα κερδίσεις το Όσκαρ. Πρέπει να κάνεις και φυσικά πράγματα, δηλαδή με το σώμα σου. Και πολλοί ηθοποιοί πλέον το κάνουν. Ακολουθούν το παράδειγμα του Tom Cruise που τα κάνουν μόνα τους, έτσι. Και έκανε πολλά μόνα της. Μπράβο της, πάρα πολύ μπράβο της. Ήταν δηλαδή σαν action lead, την βλέπω άνετα. Και εκεί πέρα θα πέσει και αυτό που έλεγα και στον blog, ότι η ταινία είχε τα αρχίδια να δείξει τις γυναίκες σαν ανθρώπινα όντα. Ναι. Σαν ανεξάρτητους δυναμικούς ανθρώπους. Η Φουριόσα δεν ήταν εκεί πέρα για να είναι love interest του Mad Max. Είχε ένα σκοπό και το έκανε μέχρι το τέλος και στην τελική ήταν και αυτή που έφαγε τον Τζο. Ναι. Και θα μας μείνει εκείνο το πλάνο που η Φουριόζα γονατίζει και ουρλιάζει και βλέπεις είναι μια πολύ minimal σκηνή, βλέπεις μόνο αυτήν και την άμμο
Και είναι πανέμορφα γυρισμένη σκηνή. Και αυτή παίζει πολύ ωραία φυσικά. Είναι... Αλλά είναι ένα από τα πλάνα που θα μείνουν, ξέρω εγώ, στην ιστορία την κινηματογραφική. Είναι ο χαρακτήρας της και όλος γραμμένος ως ένας άνθρωπος ο οποίος ήθελε όλα αυτά τα χρόνια που έλειπε, επειδή την απήγαγαν από το σπίτι της, να γυρίσει πίσω και όταν τα καταφέρνει, το σπίτι της δεν υπάρχει. Σε έναν κόσμο ο οποίος ήδη είναι ένα μηδέν, αυτό το κάνει υπό του μηδενός, ακόμα χειρότερα για έναν, σε ανθρώπινο επίπεδο. Αλλά μετά η ζωή της έγινε λίγο καλύτερη επειδή γνώρισε μερικές γιαγιάδες με μοτοσικλέτες. Yeah! Γιαγιάδες με μοτοσικλέτες. Κάποιες δυναμικές true action hero με αρχίδια γυναίκες, φίλε. Γενικώς όλο αυτό το θέμα με τις γυναίκες το αναφέρω καιρός κυρίως. Όχι επειδή υπόθηκε για την ταινία ότι έχει φεμινιστικό μήνυμα, που δεν έχει φεμινιστικό μήνυμα η ταινία. Επειδή μια ταινία έχει δυναμικές γυναίκες χαρακτήρες, δεν σημαίνει ότι είναι φεμινιστικό μήνυμα. Απλά έχει γράψει τις γυναίκες σαν ανθρώπους. Οι οποίοι μπορούν να κάνουν πράγματα από μόνες τους, χωρίς τη βοήθεια του ήρωα. Χωρίς έναν άντρα να τους κρατάει, ρε παιδί μου, το χέρι. Και είναι κάτι το οποίο προσβλητικά το αγνοούν στο Hollywood ακόμα και τώρα, εν έτη 2015. Ακόμα και στις ηθοποιούς τους κόβουν, ξέρω εγώ, το μισθό επειδή είναι γυναίκες. Ναι, αν είναι δυνατόν. Και η Charlize Theron πήγε να περάσει κάτι από αυτό. Λέει, ξέρω εγώ, άμα συνεχίσουμε να μολύνουμε το περιβάλλον, μας περιμένει όντως ένα Mad Max κόσμος. Εντάξει, δεν έχει κάτι. Βασικά, γενικώς ο κόσμος του Mad Max είναι ένας κόσμος ο οποίος, όσο παλαβός και να είναι, δεν σου φαίνεται παράλογος να καταλήξουμε εκεί πέρα σαν άνθρωποι. Μπράβο. Γιατί είμαστε πολύ, σαν όντα, πάρα πολύ. Wow, το πήγαμε πολύ στο φιλοσοφικό. Ευάλωτοι και εύκολα παρακινήσιμοι. Στο να απλά να τα πούμε γάμισε τα όλα. Όπως έλεγε ο Τζόκερ στο Dark Knight, που λέει When the chips are down, they'll eat each other. Που έλεγε, άμα καταστραφεί ο πολιτισμός, επειδή με αυτοί θα αρχίσουν να αλληλοτρώγονται. Ναι, ναι. Έτσι χωρίς λόγο. Έχει ένα point. The road. Και ναι. και είχα δει ένα γαμάτο τις προάλλες σε κάποιο site για τον Batman, ξέρω, κάτι, είχε μια εικόνα που λέει το να είσαι παιδί σημαίνει το να θαυμάζεις τον Batman, το να είσαι ενηλίκα σημαίνει ότι το Joker βγάζει νόημα. Τι άλλο μπορείς να πεις για το Fury Road? Να πούμε για τον τύπο που έκλεψε την παράσταση. Τον κιθαρίστα. Όποτε τον έδειχνε η κάμερα, εμένα το χαμόγελο πήγαινε ακόμη περισσότερο στα αυτιά. Και να μην ξεχνάμε, η κιθάρα δούλευε κανονικότητα και το φλογοβόλο πάνω της δούλευε και τα ηχεία που είχε από πίσω του αυτός. Δουλεύαν και αυτά. Ήταν όλο πραγματικό. Ήταν απλά ένα τεράστιο ανούσιο what the fuck που ήταν ευχάριστο. Είχε και σκηνή δράση και με αυτό. Πραγματικά δεν χρειαζόταν να το βάλει. Απλά το έβαλε επειδή μπορούσε. Ναι. Το έκανε ακόμα πιο τέλειο αυτό. Και είχε και τυμπανιστές από πίσω του. Βασικά, που ακόμα και αυτό καταλαβαίνω πώς το σκεφτήκανε. Γιατί λέει όταν οι ορδές του πολεμικές βγαίνανε μετά, ξέρω, οι στρατιές σε πόλεμο, είχαν τους τυμπανιστές που δίναν το ρυθμό. Ναι. Στο μέλλον πώς θα μπορούσε να είναι? Έτσι. Ναι, λέει, τους ανέβαζε το ηθικό. Γι' αυτό τον πήρανε για κιθαρίστα. Doof Warrior, έτσι τον λέγαμε. Ναι, ο Doof Warrior. Τι ονοματάρα. Όλοι έχουν ονοματάρες. Και επίσης, Νίκολας Χόλτ σαν Νουξ. Ένας χαρακτήρας ο οποίος άνετα θα μπορούσε να υπάρχει εκεί απλά για να κάνει κάποια πράγματα ή θα μπορούσε να είναι comic relief και δεν ήταν comic relief. Ναι. Δεν είχε comic relief στην ταινία. Ούτε ένας. Ναι. Έτσι. Θα μπορούσε να είναι εκεί πέρα για comic relief και είχε character arc. Ναι, ναι. Από εκεί που ήταν σπίωνος έγινε ήρωας. Ναι. Και δεν γνώρισα καν ότι ήταν αυτός. Στους τίτλους τέλος με το ότι δεν και έλα ρε μαλάκα αυτός ήταν. Ήταν αγνώριστος. Ναι, ήταν γενικώς και οι χαρακτήρες σου μένανε και οι γάπτες κακούς, δηλαδή δεν θα ξεχάσω ποτέ τον People Eater ή τον άλλον, τον Bullet Farm που γάζουνε αβέρτα κουβέρτα στον αέρα και έλεγε ότι εγώ είμαι η ψαλμή του πολέμου, ξέρω εγώ και τέτοια. Ναι, ναι.
είχε χαρακτήρες κόμιξ. Ναι. Που και να μην τους Είναι ήξερες, καλή έννοια όμως. τους λάτρευες. Ήταν υπέροχες καρικατούρες. Ένας χοντρός τύπος. Αυτό. Κακός. Ένας χοντρός τύπος με ψεύτικη μύτη, ο οποίος είχε και ελεφαντισμό στα πόδια, ξέρω εγώ, ελεφαντίες. Και η Morton Joe είναι από τους κακούς που μου έχουν λείψει σε τέτοιου είδους ταινίες και γενικώς στις ταινίες. Ήταν villain με τα όλα του. Ναι, ναι, ναι. Δεν θα τον ξεχάσω ποτέ. Και παρεμπιπτόντως να πούμε τώρα ότι ο Hugh Keys Byrne που έπαιζε τον Immortan Joe, άμα το λένε έτσι, ήταν αυτός που έπαιζε τον κακό στο πρώτο Mad Max, τον Ναι. Και δεν του έχει λείψει ίχνος κακίας. Που ο Τό Κάρτερ ήταν ακόμα πιο... ήταν λίγο πιο άνθρωπος σε σύγκριση με τον Immortan. Ο Immortan Joe μπαίνει άνετα στο πάνθεον των κακών, όπως είναι ο Lord Humongous από το Warrior, θα έλεγα και Darth Vader, φίλε μου. Φαντάζομαι πως η φωνή του... Αυτός πρέπει να ξαναηχογράψει τη φωνή του, γιατί δεν νομίζω να ακουγόταν η φωνή του μέσα από αυτή τη μάσκα. Όχι, ρε μαλάκα, εντάξει, είπαμε. Σαν το Bane. Where are they? Everywhere. Τι άλλο να πει. Yes, man. Ένα μικρό πραγματάκι που με ξενέρωσε λίγο ήταν το soundtrack. Πέρα από τον κιθαρίστα, άσανα. Αλλά γενικώς το soundtrack ήταν λίγο generic. Δεν ξέρω. Ναι, αλλά και πάλι στα σημεία που έπρεπε να είναι καλό ήταν καλό. Δηλαδή, Ναι. στο κυνηγητό ήταν αρκετά δυναμικό για να σε ανεβάσει, ρε παιδί μου. Και έχει κάποιες ώρες. Πόσο όμορφη ήταν αυτή η αμοθίελα. Ναι. Μαλάκα η αμοθίελα, ναι. Ήταν, ξέρω, σαν να βλέπεις... Ξέρεις αυτό που τρώμε την ξενέρα, όποτε βλέπουμε μια ταινία στα making of, ξέρω εγώ, να βλέπουμε το concept art, να βλέπουμε κάτι υπέροχους σχεδιασμούς και μετά βλέπεις την ταινία, την τελική και λες πω ρε μαλάκα ξενέρασα. Αυτό ήταν σαν ένα βιβλίο concept art να ζωντάνεψε. Γενικώς όλη η ταινία έτσι ήτανε. Ναι. Ξεχάσουμε αυτό το που ήτανε στην ταινία ούτε για ένα λεπτό, αλλά εκεί πέρα στο Βαλτοτόπι με τις λάσπες, αυτοί οι άνθρωποι που ήταν πάνω στους στήλους και περπατούσαν, που φαινόντουσαν σαν πουλιά με τα κοράκια εκεί πέρα με τα κατεστραμμένα δέντρα. Υπήρχε στην ταινία για 10 δεύτερα, 20 το πολύ. Αλλά σου μένει τόσο πολύ στο μυαλό, ρε μαλάκα, αυτή η σκηνή. Κάτσαν και το στήσανε. Το καδράρισμα ήταν για σεμινάριο. Όλη η ταινία είναι χαρά της λεπτομέρειας. Κάθε λεπτομέρεια στα αυτοκίνητα, στα κοστούμια, στα στημένα τα πλάνα, στα πάντα, ρε παιδί μου. Ήταν προσεγμένη λεπτομέρεια σε όλα. Και τα αυτοκίνητα όλα πραγματικά τα χτίσανε. Ναι. Το είπε και ο Τζόρτζ Μίλλερ. Άμα δεν δουλεύει, δεν το βάζουμε στην ταινία. Τέλος. Τους έβαλε τα γυαλιά 70 χρονών άνθρωπο. Πέρα που το Road Warrior είχε να κάνει με το πετρέλαιο, το Fury Road είχε να κάνει με τη γονιμότητα και με το νερό. Ένα θέμα το οποίο πλέον στις μέρες μας είναι πιο hot από ότι το πετρέλαιο. Γιατί το πετρέλαιο ξέρουμε ότι θα τελειώσει κάποια φάση. Θα μας σώσει το φυσικό αέριο. Στη μόνη σκηνή στην ταινία που είπα, που με έβγαλε λίγο και είπα άσε μας, ήταν εκεί πέρα στην αμοθίελα που φέρνει τούμπα το αυτοκίνητο μαζί με τον Max και ο Max απλά σηκώνει τα λόφια του σαν να μην έγινε τίποτα. Πέρα είπα bullshit. Ακόμα και αυτό είχε στα όρια σου. Ναι, αλλά μόνο για λίγα δεύτερα, εντάξει. Μετά πήρε τη δίκανη. Ναι. Επίσης, είχε κάνα δύο ωραία easter egg μέσα η ταινία και πρώτο και κύριο αυτό που σκέφτομαι είναι στις σκηνές που το έχασες εσύ. Όταν τον ετοιμάζουν για τον αιμόσακο, του κάνουν τατουάζ πίσω στην πλάτη και θέλουν να τον πυρακτώσουν. Και ένα τα τατουάζ έγραφα πάνω Road Warrior. Αχα. Ναι, το είχα δει στο τρέιλερ μόνο. Συγχωρούμε. Και η λατρεία των War Boys προς το V8
τη μηχανή που φοράει το Interceptor του Ναι, ναι. Max. Και να μην ξεχνάμε, επειδή είδα τις ταινίες τις παλιές πρόσφατα, όταν είδα μία από τις γυναίκες στο Fury Road να κρατάει το κομματάκι από το μουσικό κουτί, λέω το μουσικό κουτί από το Road Warrior. Ναι, ναι, όντως, είχε πολλά περίεργα τέτοια. Επίσης κάποιος είχε βαλίστρα στον καρπό όπως είχε ο Lord Humongous στο Road Ναι. Warrior. Γενικώς αυτή η ταινία ήταν πιο πολύ συνέχεια του Road Warrior παρά το Thunderdome. Ναι, ναι. Θα πούμε στη συνέχεια για τις παλιές. Ναι, Και νομίζω ότι και εδώ ο Mad Max είχε λίγο σακατεμένο πόδι. ναι, είχε. Όντως είχε λίγο. Δεν εστίαζε σε αυτό, αλλά το θεωρούσε δεδομένο. Ήταν έτσι ένα μικρό άμα το πιάνες. Πόσες φορές σε χορεύει στο μικρόφωνο. Επαγγελματίες πάνω απ' όλα. Ναι. Όταν μιλάμε για Road Warrior, για Fury Road, ρευόμαστε. Ρε. Αλλά ναι, η ταινία θέλω πάρα πολύ να την ξαναδώ, σίγουρα. Ναι. Πιθανώς να την δω τώρα τις ερχόμενες μέρες, να ξαναπάω στον κινηματογράφο να την δω. Ελπίζουμε να έχει και director's cut. Γιατί Ναι. είπε ότι κοπήκανε πολλές σκηνές. Κοπήκανε σκηνές από αυτό, φαντάσου. Ναι. Όσο περισσότερο θες, βάλε μου. Και επίσης, αυτό που με χαροποίησε ιδιαίτερα, γιατί γύρισα μετά τον κινηματογράφο, όταν γύρισα σπίτι, έψαξα να δω πώς πήγε η ταινία. Και είχε budget 150 και έβγαλε μέχρι στιγμής 230 εκατομμύρια. Έβγαλε τα λεφτά της, ευτυχώς. Τα έβγαλε. Αυτό είναι. Το Avengers κιόλας και το Pitch Perfect 2, που όλα τα Αμερικανάκια πήγαν να δουν το Pitch Perfect 2. Μια ταινία για καπέλα. Ντροπή. Τέλος πάντων. Θα βγει συνέχεια. Και άλλες, νομίζω ο Tom Hardy υπέγραψε συμβόλαιο για άλλες 3 ταινίες. Ναι. Μακάρι ο George Miller να ζει μέχρι τότε. Θα ζει, ρε μαλάκα, δεν είναι και πολύ μεγάλος. Αλλά είναι η φάση που όντως έβγαλε τα λεφτά της για να μπορέσει να δικαιολογήσει και μια συνέχεια. Ναι, Δεν είναι σαν τον Dredd που φλόπαρε άσχημα, ξέρω, που πάτωσε. ναι. Οπότε θα δούμε συνέχεια και από ό,τι είδα πρέπει να βγάλουν και τίτλο, λέγεται Mad Max Wasteland. Στην αρχή λέγανε πως θα είναι και prequel για να ξαναπαίξει ο Immortal Joe. Αλλά τώρα το σβήσανε. Και τώρα δεν ξέρουμε καν τι κατά θα είναι. Φέρτε πάλι τον Hugh Keys-Bernard και εγώ με Κάπως, ναι. Σαν flashback, σαν όραμα. Φέρτε τον πίσω. Χρησιμοποίησε 2 φορές τον ίδιο τύπο για να παίξει πάλι τον ρόλο του πιλότου στις παλιές ταινίες. Ο Bruce Pence. Ο Bruce Pence, ναι. Easter egg και γι' αυτό. Το κρανίο του πιλότου υπήρχε στο αυτοκίνητο του Nux. Ναι, πάνω σε ένα κρανίο, ναι. Ναι. Όντως. Δεν θα το ξαναδούμε. Oh, what a lovely day. Πραγματικά αυτή η φράση περιγράφει όλη την ταινία. Ναι, και περίμενα πως θα την έλεγε ο Mad Max, όχι ο Nux. Το είδα στο τρέιλερ ότι το λέει ο Nux. Και Το ωραίο είναι ότι στην αφίσα της ταινίας, το What a lovely day το γράφει με χειρόγραφο τους χαρακτήρες. Ναι. Γενικώς η ταινία είχε... Τι να πρωτοποιήσει πραγματικά. Ήταν ένα έργο αγάπης. Υπάρχει αγάπη παντού. Ναι, όντως. Υπάρχει πραγματικά πολύ αγάπη πίσω από αυτό. Υπάρχει δημιουργικότητα πίσω από την ταινία. Είναι όλοι όσοι δουλέψαν σε αυτή την ταινία ήθελαν να είναι εκεί και να κάνουν την ταινία να λειτουργήσει και να βγει καλή. Και φαίνεται αυτό στο τελικό αποτέλεσμα. Και επίσης έχω να παρατηρήσω κάτι για το spoilercast που κάνουμε. Είναι το πρώτο spoilercast που μιλάμε εκτανέστατα για μια ταινία που μας αρέσει. Και δεν αλλάζουμε. Ξεφεύγουμε. Δεν ξεφεύγουμε. Φανταστείτε πόσο μας άρεσε. Έχουμε να προσθέσουμε κάτι ακόμα. Να προσθέσουμε κάτι ακόμα. Για να πάμε στις παλιές μετά. Αυτή τη στιγμή περνάω από το μυαλό μου όλη την ταινία, όλες τις σκηνές και προσπαθώ να θυμηθώ κάτι από πέρα
φαίνεται ότι ήταν ένα υπέροχο θέαμα, δηλαδή αυτές οι σκηνές δράσεις ήταν τόσο wow. Α, την είναι είδε μια σε 2D ή σε 3D? σε 2D εννοείται. Εγώ την είδα σε 3D. Πώς ήταν το 3D? Μια χαρά ήτανε. Εγώ δεν το έχω ξαναπεί, δεν μπορώ να δω 3D, έχω θέμα με τα μάτια. Α, κρίμα. Δηλαδή προσπαθώ όλη την ώρα να εστιάσω στο να δω 3D και μετά δεν απολαμβάνω την ταινία. Που και σε 2D φαινόταν ότι δεν είχε 3D gimmicks μέσα για να με βγάλει πέρα από μία σκηνή, ξέρω, μέσα η ταινία έχει βγάλει. Έχεις δοκιμάσει τα γυαλιά Dolby 3D? Τα γυαλιά Dolby 3D, τα έχεις δοκιμάσει? Όχι. Τα έχουν στο Odeon που πηγαίνω εγώ. Έχουν πιο λεπτό σκελετό και η φακή τους είναι πιο ξεκούραστη. Ναι. Ίσως να το δώσω καμιά ευκαιρία. Αλλά είναι ακριβό, ρε φίλε. 10€ το εισιτήριο. Δηλαδή, αλλά και δυσδιάστατα και σε 2D που την είδα, δηλαδή ήταν εκεί πάλι χάρμα οφθαλμών. Ναι. Και είναι μια ταινία, είναι η πρώτη ταινία μετά τους Άρχοντες που με έκανε να κοιτάσω την οθόνη και να είμαι με μια έκφραση. Wow! Ναι! Πώς ήταν από τους Άρχοντες είχαμε να το ζήσουμε αυτό. Ναι, μιλάμε για 12 χρόνια. Και άμα το πάμε και πιο πίσω προς το Fellowship of the Ring, μιλάμε για 13 χρόνια, 14 χρόνια. Wow. Γεράσαμε. Άστα να πάμε. Αλλά αυτό, δείτε όλοι οπωσδήποτε το Mad Max Fury Road, δείτε το, βγείτε έξω, δείτε το, κλείστε. Αναγκαστικά πρέπει να κλείσει λίγο το μυαλό σε αυτή την ταινία, έτσι να μην την πάρεις στα σοβαρά. Γιατί άμα την πάρεις στα σοβαρά, απλά δεν θα τη διασκεδάσεις όπως θα έπρεπε. Γιατί άμα καθίσεις τώρα να λες γιατί αυτή είναι έτσι, τώρα αυτό τι είναι, εκείνο τώρα, απλά δεν είναι για σένα. Βασικά, άμα είδατε το τρέιλερ και είπατε αυτό φαίνεται ενδιαφέρον, δείτε το, θα το διασκεδάσετε. Είναι πολύ πιο άμυαλη διασκέδαση, αλλά επειδή κάτι είναι άμυαλη διασκέδαση δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι ηλίθιο και χαζό. Προσφέρει αυτά που υπόσχεται. Ναι, καθαρά. Fury Road, αυτό είναι, τέλος. Ναι. Αυτό, ό,τι λέει ο τίτλος. Ό,τι είδαμε στο τρέιλερ. Δεν είναι σαν το Pacific Rim που δεν είδαμε ποτέ κάτι που να σημαίνει Pacific Rim. Όχι. Το Pacific Rim ήταν μεγάλη απογοήτευση σε αυτό το σημείο. Ναι, εντάξει. Αλλά γενικώς κοίτα, και το Pacific Rim ήταν. Βασικά ήταν. Καλά, ήταν πολύ καλύτερο το Pacific Rim, δεν το συζητάω. Αλλά ήταν εξίσου διασκεδαστικό άμα το πάρεις έτσι. Τι, πολύ καλύτερο το Pacific Rim από το Fury Road. Το Fury Road ήταν πολύ καλύτερο το Pacific Rim. Είπαμε μήπως. Τώρα που είδαμε το Fury Road, όλα θα μας φαίνεται μαλακίες τώρα. Ναι. Ευχαριστούμε Fury Road. Μας κατέστρεψε σε όλες τις ταινίες που έχουμε δει εδώ και 10 χρόνια. Η μόνη ταινία που μου έκανε να έχω ένα wow factor μέσα όταν την είδα σε τόσο μεγάλη οθόνη όσο το Fury Road ήταν το Godzilla. Ναι. Μόνο και μόνο επειδή ο Garth Edwards, έτσι όπως γύρισε την ταινία και έτσι όπως ήταν φτιαγμένη, ένιωθες το βάρος και το μέγεθος των τεράτων. Ναι. Και ήταν επίσης μια ταινία που ήταν αρκετά πολύχρωμη για αυτό που ήταν. Ναι. Τι καλά χρώματα, είχε πολύ ωραία φωτογραφία και απλά δεν με έκανε να κάνω τόσο wow όσο το Fury Road. Ήταν απλά όταν έβλεπες το πόδι του Godzilla να πατάει κάτω, ρε παιδί μου, ξέρω, και το νιώθες απλά ήσουν ένα wow. Το Fury Road είναι wow. Ναι. Και αυτά, ας μιλήσουμε λοιπόν για τις παλιές Mad Max ταινίες. Από την αρχή. Πάμε στο πρώτο Mad Max. Παλιοί και να μαθαίνουν οι νέοι. Λοιπόν, το πρώτο Mad Max έχει μια ιστορία ότι όταν πρώτο κυκλοφόρησε, επειδή όλοι οι χαρακτήρες μιλάνε με τις πιο χοντρές αυστραλέζικες προφορές ως εκεί που δεν πάει, ότι η ταινία ντουμπλαρίστηκε για να έχουν αμερικάνικες προφορές, αλλά εγώ την είδα στα αυστραλέζικα χωρίς υπότιτλους και δεν κατάλαβα τους μισούς διαλόγους. Βασικό σημείο να πούμε ότι το Mad Max το πρώτο είναι η μόνη ταινία Mad Max όπου είναι καθαρά πρωταγωνιστής ο Max. Ναι. Η ιστορία αφορά αυτόν, δεν καταλήγει απλά να ζει μια ιστορία χωρίς να το θέλει, όπως είναι στις υπόλοιπες.
Και είναι ο κόσμος, δεν είναι ακόμα τόσο τρελός όσο είναι στο Fury Road ή στο Thunderdome ή ακόμα και στο Road Warrior. Γιατί είναι μόλις καταστράφηκε ο κόσμος, υπάρχει ακόμα λίγη ένομη τάξη. Ναι. Και ο Max είναι αστυνόμος. Και είναι σε σύγκριση με τις άλλες πολύ πιο ήπιων τόνων ταινία. Πάρα πολύ πιο ήπιων τόνων. Σε σύγκριση με τις άλλες πάντα. Έχει κάποια αρκετά επικίνδυνα stunts. Για τα λεφτά που είχαν, δηλαδή, ρισκάρανε πολλά πράγματα. Δηλαδή, υπάρχει μια σκηνή που τη δείχνει και στην αρχή του Road Warrior, μετά όταν έχει ένα μικρό flashback που σου λέει την ιστορία στο προηγούμενο Mad Max, θυμάσαι. Ναι, στην αρχή του Road Warrior δείχνει τι έγινε στο πρώτο Mad Max. Και υπάρχει μια σκηνή που ένας από τους χαρακτήρες, δεν το θυμάμαι κιόλας ποιος ήταν, έπεσε και χτύπησε και μετά η μοτοσυκλέτα τον βρήκε ακριβώς στο κεφάλι. Δηλαδή θα μπορούσε να έχει πάθει διάσηση από αυτό το πράγμα. Δηλαδή είναι θαύμα που επέζησε ο Κασκαντέρ. Ναι. Είναι σε θέμα stand-work και αυτή και το πρώτο Mad Max και σε θέμα κυνηγητών. Για τα μέσα που είχαν και χρηματικός και λόγω εποχής, γιατί βγήκε και το 79, είναι πολύ αξιοθαύμαστο. Αλλά και πάλι πολύ ήπιον τόνο σε σύγκριση με τα υπόλοιπα, γιατί εγώ βάζω το πρώτο Mad Max και περίμενα να δω έτσι λίγο παλαβομάρα, ρε παιδί μου. Ναι. Και απογοητεύτηκα λίγο επειδή δεν ήταν ακριβώς αυτό που περίμενα, αλλά και πάλι δεν με χάλασε. Δείχνει το Max που είναι ακόμα με τη γυναίκα του, προσπαθεί να φύγει από την αστυνομία. Ναι. Υπάρχει ακόμα λίγη ένομη τάξη, οι άνθρωποι ζουν ακόμα λίγο κανονικά με κάποια μέσα που έχουν μείνει. Είναι λίγο περίεργη. Βασικά είναι κάτι σαν το storyline που έχουμε μάθει τόσα χρόνια από το Max Payne και άλλα τέτοια. Μόνο που το όλο Mad Max League γίνεται στα τελευταία 10 λεπτά με 1/4. Ναι. Η γυναίκα του ζει μέχρι το τέλος σχεδόν. Spoilers! Επίσης, ο Hugh Case Byrne, από ό,τι διάβασα, είναι σεξπυρικός ηθοποιός, εκπαιδευμένος κανονικότητα από θέατρο. Οπότε, και φαίνεται από τότε, από τον Doe Cutter. Ναι. Είναι σεξπυρικός κακός. Ακόμα και σε αυτή την ταινία, οι κακοί και οι ήρωες και όλοι τα πάντα έχουν ένα χαρακτήρα πάνω τους. Ναι. Και είναι ο Τζόνι, ο μαλάκας, που χαίρεσε όταν πεθαίνει. Ο Τζόνι the Boy. Ναι. Τα Toe Cutter, The Night Rider, The Night Crawler, πώς τα λέμε. Night Rider, ναι. Μπάμπα Ζανέτη. Τον αρχηγό της αστυνομίας τον λένε Φίφι. Ναι, και ήταν ημίγυμνος. Ναι, με μία γραβάτα. Πόσο σουρεάλ. Ήταν τέλειο. Είναι πολύ περίεργο να βλέπεις το Mel Gibson χωρίς μουσια. και τόσο παιδάκι στη μάπα ακόμα, γιατί μιλάμε για το Mel Gibson πάρα πολύ πουστόνεο. Ήταν πιστήρι. Και δεν μοιάζει με το Mel Gibson που ξέρουμε. Έλεγα να τον βάλουν να κάνει καμέο και στο Fury Road, αλλά δεν έκατσε. Δεν χρειάζεται. Θα χαλούσε πολύ, πιστεύω. Ναι. Άμα βλέπαμε τον Mel Gibson παππού, έτσι όπως είναι τώρα, θα μας έβγαζε την ταινία. Η γενικότερη σου άποψη για το πρώτο Mad Max ποια είναι? Είναι ότι είναι λίγο βαρετό με τα σημερινά στάνταρ, αλλά άμα πάρεις υπόψη σου ότι είναι μια low budget ταινία και το πόσα πολλά κάνανε με τα λίγα που είχανε, τις βγάζω το καπέλο. Ναι, ισχύει. Όντως, σε θέμα pacing και ρυθμού η ταινία είναι λίγο βαρετή, γιατί χτίζει και στο τέλος δεν ξεδίνει τόσο όσο θα ήθελες να ξεδώσει. Ναι. Και έχει σοβαρά προβλήματα στη μίξη ήχου. Εντάξει, οι άνθρωποι δεν μπορούσαν κιόλας με αυτά που κάνανε, αλλά ακούς κάποιους διαλόγους να κόβονται όταν αλλάζει πλάνο. Ναι, ισχύει, αλλά και πάλι αξίζει να την δεις. Για ιστορικούς λόγους. Θα έβλεπα κιόλας. Γιατί? Και θα την ξαναέβλεπα κιόλας. Ναι. Πάμε στο αριστούργημα, το Road Warrior. Παραλίγο να πεις Fury Road και συμφωνώ μαζί σου, το Fury Road είναι εξίσου καλό
μπορεί και λίγο καλύτερο από το Road Warrior. Ναι, μπράβο. Μπορεί. Το Road Warrior δεν έχει παλιώσει. Το Road Warrior είναι τέλεια ταινία. Είναι τέλεια ταινία. Ακόμη και ο Joss Whedon το έχει πει. Ο Joss Whedon έχει πει Road Warrior is a perfect movie. Όταν οι σκηνοθέτες σαν τον David Fincher σου λένε ότι το Road Warrior με έχει επηρεάσει, ξέρεις ότι κάτι έχει κάνει καλά η ταινία. Η σκηνή στο τέλος ξεκολουθεί να είναι τέλεια. Ξεκολουθεί να είναι σεμινάριο καταδίωξης. Ο Max κάθεται στον δρόμο και κοιτάζει την άμμο που χύνεται και μετά κοιτάζει τον δρόμο στο άπειρο. Ποια λες? Γενικώς όλη τη σκηνή δράσης στο τέλος. Ναι. Ξεκολουθεί να είναι μοντέρνα. Βασικά το Fury Road είναι η τελευταία σκηνή η τελευταία σκηνή δράση του Road Warrior μόνο με budget. Ναι. Μπράβο. Και αυτό να το πούμε γενικότερα για τα Mad Max, ότι άμα εξαιρέσουμε το πρώτο, είναι πάρα πολύ δομημένα στα Man with No Name του Sergio Leone. Ναι. Ο Mad Max δεν είναι το κεντρικό πρόσωπο της υπόθεσης, απλά την χάνει να είναι στο λάθος μέρος, τη λάθος ώρα. Είναι η είσοδό μας σε αυτόν τον κόσμο. Και γενικώς ο τίτλος Mad Max αυτών των ταινιών είναι ψιλοειρωνικός, αν σκεφτείς ότι όλοι τριγύρω του Max είναι πιο τρελή από ότι ο Mad Max. Και επίσης ούτε στο Road Warrior είχε λάβει interest ο Max. Σε καμία ταινία, άμα ξέρεις. Σε καμία ταινία. Το μόνο που μου ψιλοέκατσε στραβά στο Road Warrior είναι λίγο πριν το τέλος, όταν έχει δολοφονηθεί το σκυλί του Max. Spoilers! Και ο Mad Max τα έχει πάρει. Γίνεται Mad Max και θέλει να εκδικηθεί τους κακούς που πριν από λίγο δεν νοιαζόταν καθόλου για αυτούς και ήθελε να φύγει. Κοίτα. Όχι, δεν με χάλασε αυτό. Με χάλασε όταν πάει να κάνει πάλι διαπραγμάτευση με τον Παπαλάτζιο, πώς το λέγανε, τέλος πάντων, τον πρόεδρο. Ναι, κατάλαβα, ναι. Και του λέει ο άλλος, κοίτα ρε Μαξ, κοίτα πώς είσαι σκατά, έχεις πληγωθεί, είσαι σεκατεμένος, δεν μπορείς να διηγήσεις. Και ο Mad Max του λέει, I'm the best chance you got. Και ο άλλος του λέει, OK. Και ξεκινάει καταδίωξη έτσι απλά. Κοίτα, δεν πας κόντρα στο Mel Gibson. Ακόμη και άμα του λείπει ένα μάτι. Σε άλλη ταινία μπορεί να φαινόταν kids, ότι σκοτώσαν το σκυλί μου, αλλά στο χαρακτήρα του Max βγάζει νόημα. Γιατί ήταν ο μόνος πραγματικός σύντροφος που είχε. Ήταν νομίζω κιόλας ένα ενθύμιο που είχε από τη γυναίκα του. Νομίζω είχαν και στο πρώτο σκυλί, δεν είχε? Ναι. Το σκυλί δεν σκοτώθηκε στο πρώτο. Ήταν το μόνο ενθύμιο που είχε από την οικογένειά του. Του κρατούσε συντροφία για πόσα χρόνια σε αυτή την ερημιά. Και εννοείται ότι δεν θα νοιαζόταν για τους άλλους ανθρώπους ιδιαίτερα πολύ. Ή δεν τους ξέρει. Δεν τον ενδιαφέρει. Είναι της επιβίωσης. Είναι ο Man with No Name. Έρχομαι, σας κλείνω τα προβλήματα και φεύγω. Τέλος. Κάτι το κρατήσαν και στο Fury Road. Ναι. Ο Max δεν έμεινε στο Citadel μαζί με τη Furiosa και τους άλλους. Χάθηκε στο πλήθος. Είναι κάτι που κρατήσαν και στο Thunderdome. Ναι. Και είναι γενικώς αυτό που μου αρέσει σε αυτές τις ταινίες, είναι ότι κάθε ταινία είναι απλά άλλη μια ιστορία για τον Road Warrior. Ένας μύθος. Ναι. Έρχεται και εξαφανίζεται στο τέλος και συνεχίζει την ύπαρξή του. Κάτι το οποίο κάνει και το τέλος του Fury Road, το οποίο παρότι έχει αίσιο τέλος, λίγο γλυκόπικρο. Γιατί μπορεί οι άλλοι να τη βγάλουν καλά, αλλά ο Max πάει να πεθάνει. Γιατί μόνο αυτό ξέρει. Ναι. Και να μην ξεχνάμε ότι το Road Warrior έκανε αυτό που είπες πριν, ότι έφερε το madness στο Mad Max. Όλοι οι κακοί είναι γάμοι σέτα, έχουν μοϊκάνες, έχουν δερμάτινα, έχουν... Είναι Γιούχο και είναι από τους πιο αξιομνημόνευτους κακούς. Ναι. Από το δεξί χέρι του Lord Humongous, του Wes, που ήταν πιο περίεργος και τον Lord Humongous, όσο και τον... αυτό που λέω τόση ώρα, Lord Humongous. Δηλαδή, ο μονόλογος που δίνει, ο Αγιατόλα of Rock and Roll, όπως το λένε στην Ναι. Αυτό το Just walk away and we will not harm you. Just walk away. Σου μένει στο μυαλό. Και να μην ξεχάσουμε ότι όλα τα Mad Max έχουν μερικές μικρές αναφορές τους AC/DC, που είναι αυστραλέζικη rock μπάντα.
Και ακόμα και ο κιθαρίστας στο Fury Road πιστεύω ότι είναι λίγο φόρος τιμής στους AC/DC. Έτσι και μόνο γιατί αυστραλέζικο ροκ. Ναι. Δεν μας χαλάει. Εννοείται όχι. Αλλά το Road Warrior είναι από αυτές τις ταινίες που πραγματικά αξίζει πάντα να τις δεις. Δεν έχει παλιώσει παρότι έχει βγει το 82. Πότε βγήκε. 81. Ναι, ακόμα πιο παλιά. Πολύ δεμένο σενάριο, πάρα πολύ καλά παιγμένο, πολύ καλές σκηνές δράσεις και αφήνει και όλο τον χρόνο να εξελιχθεί η ταινία. Γιατί ο Μάξ δεν μπαίνει με το ντου, απλά σκάει στην πόλη που βγάζουν στην πετρελαιοπηγή που βγάζουν τα πετρέλαια και λέει «Γεια σας, ήθελα να σε βοηθήσω». Πρώτα παρακολουθεί για να μπει ο ίδιος στη ζούλα για να πάρει πετρέλαιο. Μπράβο. Με ικανοποίησε πιο πολύ από το Star Wars Episode 6. Oh! Τι είπε τώρα. Όχι σοβαρά, γιατί θεωρούμε το Return of the Jedi καλύτερη sci-fi ταινία από το Road Warrior? Είναι άδικο. Όχι, όντως δεν είναι. Αλλά το Empire Strikes Back είναι καλύτερο από το Road Warrior. Οκ. Σε αυτό δεν διαφωνώ. Κουνήσεις το μικρόφωνο σου. Το μικρόφωνο σου. Μπορεί λίγο. Γιατί χαμήλωσε λίγο η φωνή σου. Τώρα. Λίγο ακόμα. Τώρα. Τώρα είσαι cool. Τώρα εντάξει, ωραία. Αλλά το Road Warrior σε ύφος θυμίζει και λίγο το Empire, γιατί είναι και αυτό έτσι λίγο γλυκό πικρό, δεν γίνεται κάτι καλό στο μικρό στο τέλος. Και είναι ένα καλό sequel. Ναι. Το οποίο ξεπερνάει το πρώτο. Ναι. Ό,τι θα έπρεπε να είναι το sequel, όπως το Terminator 2, η αγαπημένη με ταινία ever. Τώρα μιλάς, μην είναι το Empire. Δυνάμωσε λίγο το μικρόφωνο σου, please. Χαμήλωσες πάρα πολύ. Όχι. Τεχνικά προβλήματα στο Moviebuster Podcast. Μισό λεπτάκι. Just another day at the Moviebuster HQ. Αλλά τι να πεις για το Road Warrior, απλά δείτε το. Πραγματικά δεν μπορείς να πεις πάρα πολλά για αυτή την ταινία. Τα σκηνικά, η δράση. Είναι βασικά εξίσου. Ό,τι είπαμε για το Fury Road ισχύει για το Road Warrior. Τέλος. Και ας προχωρήσουμε στο Steven Spielberg presents Mad Max Beyond Thunderdome. Η ξενέρα του αιώνα, ρε φίλε. Δεν είναι κακιά ταινία. Αλλά δεν τη λες και καλή. Όχι. Βασικά, στην αρχή είχα πράξει... Ξεκινάει σαν Mad Max. Ναι. Αλλά μετά γίνεται χάλια. Βασικά ξεκινάει με τραγούδι της Tina Turner. Δεν και ακούς τα 80s, τα synthesizer και λέω δεν είναι κακό. Με έβαλε στο mood αυτό, λέω θα δω η Τίλα. We don't need another hero. Αλλά εκεί πέρα που ξεκινάει σαν Mad Max ταινία με τους sleazy κακούς, με τους ό,τι να είναι, ξέρω εγώ, εκεί πέρα στο Barter Town, με την anti-entity εκεί πέρα, την Tina Turner και τέτοια. Ξαφνικά έρχονται παιδιά. Γίνεται Return of the Jedi. Ναι, όντως. Γίνεται το hook. Το Beyond Thunderdome έχει Ewoks. Έχει Ewoks, ναι. Και επίσης τα παιδιά μου θύμισαν λίγο το hook του Steven Spielberg. Με τον Peter Pan, με τον Robin Williams. Ναι. Είναι τα χαμένα παιδιά από το Peter Pan. Μόνο που το hook βγήκε πολύ πιο μετά. Ναι, απλώς η αισθητική είναι η ίδια. Είναι, ξέρω εγώ, family friendly. Ναι, είναι πολύ family friendly για Mad Max, κάτι το οποίο το Fury Road δεν ήταν ευχαριστώ. Είχε αίμα. Δεν ξέρω τι... Βασικά Hollywood, αυτό έγινε. Και να πούμε όμως μια σκηνή που εξακολουθεί να είναι εντυπωσιακή. Η μάχη στο Thunderdome. Ναι. Εξακολουθεί να είναι benchmark. Είναι από τις στιγμές όπου το αλυσοπρίωνο δεν δουλεύει. Ναι. Αυτό νομίζω... Αλλά κύριε, γενικώς από το art design η ταινία είναι Mad Max. Δηλαδή ο Master Blaster θα μπορούσε άνετα να ήταν άλλος ένας κλασικός κακός Mad Max. Ναι, θα μπορούσε να είναι στο Road Warrior. Αλλά δεν.
Ακόμη και η καταδίωξη στο τέλος του Thunderdome, παρόλο που είναι και αυτή καλά γυρισμένη, ήμουνα ξέρω εγώ, άντε τελείωσε. Ναι, γενικώς βασικά το Thunderdome, παρότι το γύρισε και το έγραψε ο George Miller, είναι σαν να το πήρε άλλος και να προσπάθησε να κάνει μόνος του συνέχεια Mad Max. Και νομίζω ότι το Thunderdome υπήρχε και δεύτερος σκηνοθέτης στα credits, άμα δεις. Ναι, Ένας νομίζω. George Ogilvy. Ναι. Ανησυχητικό. Του βάλανε χέρια από το στούντιο, ρε, στεγνά. Τουλάχιστον και αυτό τελειώνει αξιοπρεπώς. Δηλαδή πάλι με τον Mad Max να παρακάει τους πάντες και να φεύγει. Ναι, βασικά να τον παρατάνε. Ναι, αυτή τη φορά. Αλλά. Τι Captain Smith, πώς τα λέγανε. Ναι, Captain Morgan, τι στο διάλογο το λέγανε. Με τον Viewmaster. Με τον Viewmaster. Viewmaster. Μέμπα. Και ένα Bugs Bunny είχε σε μια σκηνή. Ναι, η καλύτερη σκηνή στο Thunderdome είναι όταν προσπαθεί η πιτσιρίκα, όταν καταλαβαίνει ότι δεν υπάρχει νόημα και προσπαθεί να φύγει από την όαση που έχουν τα παιδιά, από την όαση τους, που απλά παίρνει το τουφέκι και ο Μάξ και αρχίζει και πυροβολά. Εκεί πέρα ναι, έγινε πάλι για λίγα δεύτερα Mad Max ταινία. Ναι. Αλλά ήταν μεγάλη απογοήτευση. Ήτανε και ευτυχώς βγήκε το Fury Road, γιατί θα ήταν πολύ ξενέρωτα άμα έλυγε εκεί πέρα. Μας ξέπλυνε τη γεύση. Ναι. Κάτι άλλο. Βασικά κάνανε ένα αντίστροφο Indiana Jones εκεί πέρα που είναι σαν να βγήκε πρώτα το Kingdom of the Crystal Skull και μετά το Last Crusade. Μπράβο. Κάτι άλλο θα λέγεται το Thunderdome. Σκάλασα λίγο. Ναι, ότι και οι τρεις ταινίες Mad Max, αλλά κυρίως το δεύτερο και το τρίτο, είχαν πολύ επιτυχημένα jump scare. Το Road Warrior έχει ένα από τα καλύτερα jump scare που έχω δει ποτέ μου. Και συχαίνα με τα jump scare. Αλλά όταν είδα αυτό στο Road Warrior λέω, ναι ρε φίλε, μου την έφερες. Και όταν ο Mad Max βλέπει μια σφαίρα να έχει κολλήσει πάνω στο σασί του αυτοκινήτου και λέει στο αγοράκι, γρήγορα, πιάσε τη σφαίρα. Και η σκηνή πάει πολύ αργά, πολύ χαλαρά και είσαι σε αγωνία ότι το παιδάκι θα πιάσει τη σφαίρα, θα του πέσει. Σκεπτικά τσακ, πετάγεται ο Wes. Ναι. Και στο Thunderdome χαίστηκα σε ένα σημείο. Όταν ο Mad Max είναι παγιδευμένος στην έρημο και ξαφνικά πετάγεται η μαϊμουδίτσα. Ναι. Γενικώς στο Thunderdome δεν έλεγε. Ναι, κακά τα ψέματα. Που και πάλι στο Thunderdome εικαστικά από το πώς είναι σχεδιασμένο όλο, το πώς είναι ντυμένοι, πώς μιλάνε και το art design θυμίζει περισσότερο το Fury Road. Μπράβο. Στο Road Warrior ήταν ακόμα λίγο πιο normal τα πράγματα και είναι ένα γενικότερο που το έχω παρατηρήσει σε αυτές τις ταινίες. Όσο περνάνε οι ταινίες, περνάνε και τα χρόνια που ο Max είναι στην έρημο. Και περνάνε και τα χρόνια που ο κόσμος έχει καταστραφεί. Όσο περνάνε τα χρόνια, τόσο πιο τρελοί γίνονται. Αλλά στιλιστικά το Thunderdome είναι οξύμορο, παρόλο που είναι η πιο καινούργια από τις παλιές. Έχει παλιώσει περισσότερο. Hollywood. Την έκαναν πολύ. Καθαρά προϊόν της εποχής του. Καθαρά της εποχής του. Ενώ το Road Warrior, σαν το Terminator 2 και το Empire Strikes Back, εξακολουθεί να αντέχει στον χρόνο. Με διαχρονικές. Σε σειρά από καλύτερη και χειρότερη, πώς θα τα βάζεις? Δεν ξέρω πού να βάλω το Fury Road. Γιατί θέλω να το ξαναδώ. Οπότε ας βάλω πρώτα το Fury Road, μόνο και μόνο επειδή το έχω ζεστό. Μετά το Road Warrior, μετά το Mad Max και μετά το Thunderdome. Είναι δύσκολη η μάχη ανάμεσα σε Road Warrior και Fury Road. Ναι ρε γαμώτα. Για να είμαι ειλικρινής. Οπότε θα βάλω cheat. Θα πω Road Warrior, Fury Road μαζί. Τάι. Είσαι πάλι. Mad Max και Thunderdome. Άνετα το Thunderdome εννοείται τελευταίο, δεν το συζητάμε.
Είναι το μόνο Mad Max που δεν θέλω να ξαναδώ. Όχι. Το είδαμε μια φορά, φτάνει. Ναι, έφτασε, δεν χρειάζεται. Ναι, κρίμα. Αλλά δεν πειράζει, βγήκε το Fury Road. Μιλήσαμε 71 λεπτά, κυρίες και κύριοι. Wow. Χωρίς να ξεφεύγουμε από το θέμα μας. Yeah. Είναι πρωτόγνωρο φαινόμενο στο podcast Movie Buster αυτό. Ναι. Με το καλό. Και χωρίς πολλά τεχνικά προβλήματα. Στο διάλογο ήταν αυτό, ρε μαλάκα. Ήταν ένα τεχνικό πρόβλημα. Και χωρίς πολλές βρισχές. Εκ μέρους μου τουλάχιστον. Εγώ έβρισα πιο πολύ από εσένα σήμερα. Παίζει. Μάλλον επειδή μ' άρεσε τόσο πολύ το Fury Road. Ναι, δεν είχαμε πολλά για να βρίσουμε. Δεν είμαι ο μόρμπιτο, ο βλοσιρός, ο γκρινιάρης που μισεί τα πάντα. Και εγώ ήμουν ένας θετικός Vinny Kyle. Και αυτό σπάνιο. Δηλαδή, εντάξει, ξέπλυνε και λίγο την πικρή γεύση που μου άφησε το Age of Ultron. Ναι. Για να είμαι ειλικρινής. Ευχαριστούμε, George Miller. Να είσαι καλά, άνθρωπε. Όπου και να είσαι. Μακάρι να βγάλεις άλλες 4 Mad Max ταινίες για να ευχαριστηθούμε. Ναι. Και ας τα happy feet. Ας τα happy feet και πιάσ' τα Mad Max. Αλλά άμα χρειάζεται να βγάλει ένα happy feet κάθε λίγο και λιγάκι για να βγάλει λεφτά για να μπορέσει να βγάλει Mad Max, ας το κάνει. Να ταΐσει τα εγγόνια του. Ναι. Άλλωστε, ας μην ξεχνάμε, για τον ίδιο λόγο ο The Rock έκανε και παιδικές ταινίες. Επειδή ήθελε να κάνει και ταινίες για να βλέπουν τα παιδιά του. Και μετά έκανε τα Fast and the Furious, το καινούργιο. Πάλι καλά. Παρεμπιπτόντως, είδες τον Ηρακλή με το The Rock? Όχι. Εντάξει που βλέπετε. Okay. Όχι, είναι αστείο. Μου φαίνεται αστείο το ότι η ταινία είχε μαζέψει πάρα πολύ publicity επειδή ο The Rock είχε κάνει όλη αυτή την ηρακλίστικη δίαιτα. Έλεγε ότι έτρωγε 6 ολόκληρα κοτόπουλα την ημέρα. Και τελικά όλος αυτός ο κόπος για μια ταινία που δεν την είδε κανείς. Ας γυρίζαν καλύτερη ταινία. Εντάξει. Τώρα πρέπει να. Ας πάρει ένα τηλέφωνο τον George Miller και έχει τον Brett Ratner. Πώς θα ήταν η Ηρακλής George Miller? Δεν ξέρω, αλλά το ξέρεις ότι ο George Miller ήθελε σε κάποια φάση να βγάλει Justice League ταινία. Ναι. Τότε που είχε βγει, λίγο πριν το Dark Knight, τότε που είχε βγει το Superman Returns. Και ότι Λέων, ναι. Θέλω πάρα πολύ να δω πώς θα ήταν το Justice League του George Miller. Και νομίζω ότι κάποιοι από τους ηθοποιούς που θα παίζανε στο Justice League έπαιξαν τελικά στο Mad Max. Ναι, ο Immortan Joe ήταν να παίξει το Martian Manhunter. Ναι. Θα γαμούσε. Που ακόμα μπορεί, εντάξει, CGI, motion capture θα είναι, οπότε γιατί όχι. Όχι, για George Miller μιλάμε. Δεν θα το επιτρέψει αυτό. Ακούς Warner Brothers, ας τον Zack Snyder και φέρει τον George Miller. Yeah. Ή δώστε τουλάχιστον μια ταινία DC να γυρίσει. Ναι, ναι. Μία τουλάχιστον πρέπει να κάνει. Στο Shazam. Ο George Miller λατρεύει τη DC. Από μικράς. Ναι, όντως. Υπάρχει λόγος που ήθελε να βγάλει Justice League. Πραγματικά τώρα θέλω πάρα πολύ να δω πώς θα ήταν Justice League του George Miller. Ας ελπίσουμε. Παίζει άμα έβγαινε αυτή την ταινία, αυτή τη στιγμή να μιλήσουμε για Justice League και όχι Avengers, έτσι. Ναι. Who cares? Ο Joss Whedon θα μάζευε τα δόντια του. Θα είχαν σπάσει όλα. Ναι. Τώρα ξαφνικά το Batman v Superman φαίνεται πολύ χειρότερο από ότι ο οπτιμισμός μου έπεσε πολύ. Ναι ρε γαμώτε, τώρα πώς θα το ξεπεράσουμε αυτό που είδαμε τώρα? Πώς θα ξεπεράσω το γεγονός ότι αυτός ο άνθρωπος θα μπορούσε να μου χαρίσει Justice League ταινία? Ναι. Και τώρα θα πρέπει να δω τους 300 με κάπες. Είναι λίγο ξενέρα. Wow. Αλλά δεν πειράζει, μπορεί να είναι καλό. Μπορεί το Batman v Superman να είναι καλό, δεν ξέρω. Σε ένα χρόνο από τώρα θα ξέρουμε. Όχι, ξέρεις τι, αυτό δεν μου φαίνεται αστείο τώρα. Τώρα που το Fury Road πέρασε σαν καλό blockbuster,
και τώρα φυσικά όλα τα στούντιο θα θέλουν να το μιμηθούν, φαντάζομαι ότι όλα τα blockbuster που βλέπουμε τώρα θα αναγκάσουν τους ηθοποιούς να κάνουν reshoot, να ξαναγυρίσουν σκηνές και να είναι σε Fury Road level. Θα είναι γαμάτο. Μακάρι, αυτό θα ήταν καλό. Μακάρι τελικά να καταλήξει, γιατί δεν έχουμε γυριστεί ακόμα, δεν γυρίζονται ακόμα τα Justice League, μακάρι να καταλήξουν να χρησιμοποιήσουν έστω το σενάριό του. Κάτι το οποίο συνέβη και με το Watchmen. Δηλαδή το σενάριο για το Watchmen, στο οποίο άμα υπάρχει μια σύνδεση μεταξύ Watchmen και του Mad Max του πρώτου, του comic Watchmen, γιατί στην ταινία Watchmen ο Zack Snyder είπε να αλλάξει τη σκηνή που ο Rorschach σκοτώνει έναν δολοφόνο, γιατί έμοιαζε πάρα πολύ με το τέλος του Mad Max, με τη δολοφονία του Johnny the Boy. Ναι, άμα διαβάσεις το σημείο στο Watchmen, το comic, είναι ολόιδιο με το Johnny the Boy. Δηλαδή τον αλυσοδένει, του βάζει φωτιά και του δίνει ένα πριόνι και του λέει έχεις 5 λεπτά για να κόψεις το πόδι σου. Ακριβώς το ίδιο πράγμα σημαίνει. Δηλαδή στην ταινία Watchmen ο Zack Snyder έβαλε τον Rorschach να κρατάει τον παλτά και πα! Εντάξει, δεν γαμιέται. Πλάι το νόημα βγήκε. Άρα το Mad Max... Στην τελική, εντάξει, πολύ το κράζουμε τώρα και πολύ το κουράζουμε και έχουμε αρχίσει να ξεφεύγουμε τελικά από το γενικότερο θέμα. Αλλά να λέμε καλά. Το Watchmen δεν ήταν κακιά ταινία. Όχι. Και άμα μπορεί να χειριστεί ένα Watchmen, μπορεί ίσως να χειριστεί τον Batman Superman. Μακάρι. Αλλά μετά το Fury Road... μόνο το Suicide Squad. Μόνο γι' αυτό έχουμε υψηλές προσδοκίες. Άμα δεν είναι George Miller, τέλος. Όχι. Θα είναι σκατά και το Fury Road. Πραγματικά τη στιγμή ξέρω ότι αυτός ο τύπος θα μπορούσε να έχει κάνει μια τέτοια κόμικ ταινία. Είναι τόσο κρίμα. Ναι. Πολύ κρίμα. Τέθηκε το benchmark. Τέλος πάντων. Ας ελπίσουμε τουλάχιστον να πάρει κάποια από τα DC properties. Προλαβαίνει σίγουρα. Εντάξει, εννοείται, δεν έχουν βγει ακόμα όλες. Έστω το Flash. Ναι. Ή όχι. Θα ήταν πολύ διασκέδο. Πλάκα για Flash, μαλάκα είναι άνετος. Όχι. Τρέχουν σε αυτή την ταινία, θα τρέχει και σε αυτή την ταινία. Ένα Shazam, κάτι, δώστε του ρε παιδιά. Δώστε ταινίες δράσεις στον George Miller. Μπας και δούμε τίποτα της προκοπής. Επιτέλους. Φώτη, δεν αντέχω άλλο με τις μέτριες ταινίες. Ούτε εγώ. Καλό έμαθα τώρα, θέλω κι άλλη καλή. Ναι, σου προτείνω και στους ακροατές μας να δουν ένα βιντεάκι που έκανε ο Nostalgia Critic που έλεγε για την εποχή 95 με 97 που ήταν ας πούμε η χειρότερη εποχή για τα blockbuster. Το που είδαμε το Space Jam, το Batman και Robin και ο κόσμος απλώς το κατάπινε αυτό. Δεν περίμενε πολλά από τα summer blockbuster τέλος πάντων. Και τώρα έχουμε κακομάθει τόσο πολύ μέχρι που βγήκε το Fury Road, εντάξει. Αλλά και μας κακοέμαθα ακόμα χειρότερα. Τι? Και μας κακοέμαθα ακόμα χειρότερα. Ναι. Τώρα καλομάθαμε, βασικά. Τέλος πάντων. Ήρθε η ώρα να το λήξουμε. Ήρθε η ώρα να το λήξουμε. Γιατί... Δείτε το Fury Road! Προλαβαίνετε! Όσο θα συνεχίζουμε να μιλάμε, άλλο τόσο θα στεναχωριέμαι που δεν θα δω Justice League, George Miller. Θα δεις. Υπάρχει ελπίδα. Εφόσον δεν έχει υπάρξει ακόμα ταινία Justice League. Υπάρχει ελπίδα. Justice League είναι δεσμευμένο προς τον Zack Snyder πλέον. Προς το παρόν. Ναι. Ποτέ δεν ξέρεις. Μπορεί να μπει ο George Miller σαν παραγωγός, ξέρω εγώ. Μακάρι. Όπως χώθηκε ο Christopher Nolan στο Man of Steel. Μακάρι να δει το Fury Road ο Zack Snyder και να πει, ξέρεις τι, κάτσε να δούμε το σενάριο που έγραψε ο τύπος, κάτσε να το πάρουμε για παραγωγό. Τέλος πάντων, φτάνει γιατί στο τέλος εκεί πέρα που ήμασταν χαρούμενοι θα αρχίσουμε να κλαίμε. Αχ, γάμωστα, διάλογο. Λοιπόν, ήμουν ο Βίνι Βινκάιλ και εσύ ήσουν ο Morbid. Δεν είσαι ο Mad Max. Είσαι ο Mad Morbid. Είμαι ο Mad Morbid. Θα ήθελα. Όχι, δεν θα ήθελα να ζω σε αυτόν τον κόσμο. Όχι. Γεια σας παιδιά. Bye.
Bye. Και μην ξεχνάμε, stay frosty. Stay frosty. Ήθελα να πω κάτι το ευκαιρινό, δεν μου ερχόταν. Mediocre. Έτσι. Τώρα είναι καλό podcast, όχι mediocre. Ciao.